Ρώτησα το ChatGPT και αυτό που μου είπε θα σε σοκάρει. Δες το πριν μου κάνουν cancel το βίντεο. Θα ήθελα σε παρακαλώ να μου πεις με ποιο τρόπο μια κυβέρνηση ή ένα σύστημα θα μπορούσε να αποτρέψει μια μεγάλη μάζα ανθρώπων από το να γίνουν οικονομικά ελεύθεροι, αλλά να το κάνει ωστόσο με έναν τρόπο έτσι ώστε οι ίδιοι να μην το αντιληφθούν και να τους τοποθετήσει σε ένα σύστημα που ουσιαστικά δεν θα μπορούν να δουν έξω από αυτό. Συνήθως μέσω της εκπαίδευσης, της πληροφορίας που παρέχεται, αλλά και της δημιουργίας κοινωνικών και οικονομικών δομών που καθιστούν δύσκολο να ξεφύγει κάποιος. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει περιορισμούς στην πληροφόρηση, στην οικονομική εκπαίδευση, αλλά και στην προώθηση συγκεκριμένων αξιών που κρατούν τον κόσμο μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Έτσι οι άνθρωποι δεν θα συνειδητοποιούν ότι περιορίζονται. Τι ρόλο θεωρείς ότι παίζει το εκπαιδευτικό σύστημα σε όλο αυτό και πώς θα μπορούσε να επηρεάσει τους ανθρώπους, ειδικά στις νέες γενιές, έτσι ώστε να μην μπορούν να γίνουν οικονομικά ελεύθεροι? Από την εκπαίδευση, για παράδειγμα, μπορεί να περιοριστεί η κριτική αττική σκέψη, να μην δίνεται έμφαση σε δεξιότητες που προάγουν την επιχειρηματικότητα ή τη χρηματοοικονομική παιδεία. Επίσης, μπορεί να ενισχυθεί μια κουλτούρα υπακοής και ασφάλειας αντί για την ανάληψη ρίσκου. Όλα αυτά μπορεί να οδηγήσουν σε μια κατάσταση όπου τα άτομα δεν βλέπουν άλλες εκλογές. Έτσι, οι νέες γενιές μεγαλώνουν με μια συγκεκριμένη αντίληψη που δεν τις αφήνει εύκολα να ξεφύγουν από αυτό το πλαίσιο. Ποια είναι η δική σου γνώμη όσον αφορά το εκπαιδευτικό σύστημα? Πιστεύεις ότι οι νέες γενιές διδάσκονται οικονομική παιδεία έτσι ώστε να διεκδικήσουν την οικονομική τους ελευθερία? Σε πολλά εκπαιδευτικά συστήματα η οικονομική παιδεία δεν είναι τόσο ενισχυμένη όσο θα έπρεπε. Συχνά εστιάζουμε σε άλλες δεξιότητες και όχι τόσο στην οικονομική ανεξαρτησία. Οπότε οι νέες γενιές δεν είναι πάντα τόσο προετοιμασμένες για να διεκδικήσουν την οικονομική της ελευθερία.